Τα ρήματα είναι οι λέξεις που μας φανερώνουν τι κάνω ή τι παθαίνω. Έχουν 8 χρόνους για να μας δείξουν ακριβώς πότε κάνω ή πότε παθαίνω κάτι. Άρα, η μαγική λέξη που θα ρωτήσουμε για να βρούμε το χρόνο ενός ρήματος είναι πότε. Ο πρώτος χρόνος είναι ο ενεστώτας. Όλη η μέρα τριγυρίζω, τον ποπό μου δεν καθίζω. Τη μαμά μου τη ζαλίζω, τη δασκάλα μου την πρίζω. Ποιος είμαι? Ο ενεστώτας. Που φανερώνω τι κάνεις αυτή τη στιγμή ή τι κάνεις κάθε μέρα. Πολύ συχνά δηλαδή. Ο παρατατικός φανερώνει τι έκανες πριν για πολλή ώρα. Ας πούμε, την Κυριακή που δεν πήγαινα σχολείο, όλη μέρα τριγυρνούσα, έπαιζα και τραγουδούσα. Μια στιγμή δεν σταματούσα και στον ουρανό πετούσα. Ο αόριστος φανερώνει μια πράξη που έκανες στο παρελθόν και την τελείωσες εκεί, ή μια πράξη που κράτησε για μια στιγμή μονάχα. Έπαιξα και έτρεξα και όλους τους ξεγέλασα. Είπαν οι μεγάλοι μη και όλα αυτά για μια στιγμή. Ο μέλλοντας εξακολουθητικός μοιάζει πολύ με τον ενεστώτα. Απλά του κολλάμε ένα θα. Είναι και οι 2 χρόνοι που δείχνουν διάρκεια και φανερώνει τι θα κάνεις στο μέλλον για πολλή ώρα ή τι θα κάνεις συνέχεια. Με τον ενεστώτα μοιάζω και όλη μέρα θα φωνάζω. Θα χορεύω, θα γελώ και ποτέ μου δεν θα σταματώ. Ο μέλλοντας ο συνοπτικός μοιάζει πάρα πολύ με τον αόριστο. Σε μια στιγμή θα ανάψω του παιχνιδιού το φως. Θα τρέξω, θα φωνάξω, θα κλάψω, θα γελάσω. Μα σαν θα έρθει το δειλινό, σε μια γωνιά θα ράξω και θα ξεκουραστώ. Φανερώνει μια πράξη που θα ξεκινήσεις και θα την τελειώσεις στο μέλλον. Ή κάτι που θα κάνεις στο μέλλον για μια στιγμή. Ο παρακείμενος έχει μπροστά του το βοηθητικό ρήμα έχω, έχεις, έχει, έχουμε, έχετε, έχουν. Έτσι το ξεχωρίζουμε. Δείχνει μια πράξη που έχει ξεκινήσει από παλιά και φτάνει μέχρι τώρα, την ώρα που μιλάμε. Δηλαδή, τι έχω κάνει ως τώρα. Κοίταξε μέχρι τώρα τι έχω ζωγραφίσει, πόσα ίχνη με χρώματα στο χαρτί έχω αφήσει. Ο υπερσυτέλικος φανερώνει μια πράξη που είχες αρχίσει και την είχες ολοκληρώσει στο παρελθόν. Δηλαδή κάτι που είχες κάνει πολύ παλιά. Σ' είχα βρει και σ' είχα χάσει και πολύ μα πολύ με είχε πειράξει. Συγγνώμη, δεν το ήξερα πως μ' αγαπάς τόσο πολύ. Για να τον βρούμε, αρκεί να κοιτάξουμε το ρήμα, το βοηθητικό που έχει μπροστά του. Είχα, είχες, είχε, είχαμε, είχατε, είχαν. Και τελευταίος από όλους είναι ο χρόνος που μας βοηθάει να δίνουμε υποσχέσεις στη μαμά. Ναι μαμά, όπως είπαμε, μέχρι το απόγευμα που θα γυρίσεις από τη δουλειά, θα έχω διαβάσει, θα έχω μαζέψει τα παιχνίδια μου, θα έχω στρώσει το κρεβάτι μου και θα έχω βγάλει το σκύλο βόλτα. Ποιος είμαι? Ο συντελεσμένος μέλλοντας. Δείχνει μια πράξη που θα ξεκινήσεις και θα την ολοκληρώσεις στο μέλλον. Με λίγα λόγια, βοηθάει να δώσουμε υποσχέσεις, αλλά δεν βοηθάει να τις στηρίσουμε κιόλας. Μοιάζει πολύ με τον παρακείμενο. Και έτσι δεν θα δυσκολευτούμε στο σχηματισμό του. Τι λες, θα χρειαστείς μια επανάληψη?